Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Ελπίζω να περάσετε πάρα πολύ καλά. Σήμερα δεν γινόταν να μην σας φτιάξω βασιλόπιτα. Γιατί αν δεν σας φτιάξω βασιλόπιτα δεν θα πάει καλά ο καινούριος ο χρόνος. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Σε ένα πολυκόφτη θα ρίξω τη μαστίχα. Θα χρειαστούμε λίγο ζάχαρη για να μπορέσει να σπάσει η μαστίχα. 3-4 κουταλιές. Μέσα στο μπολ ρίχνω τα αυγά, τη ζάχαρη, το χυμό πορτοκάλι, το ηλιέλαιο, το βούτυρο, το ξύσμα από ένα πορτοκάλι, μαχλέπι, κακουλέ και 2 βανιλίνες. Και ανακατεύω με ένα σύρμα. Ρίχνω το baking στο αλεύρι και με μια σίτα το κοσκινίζουμε. Και ανακατεύω με το σύρμα. Μόλις ομογενοποιηθεί καλά το μείγμα, θα ρίξω την τρούφα. Ανακατεύουμε καλά να απλωθεί σε όλο το μείγμα η τρούφα. Και το μείγμα μας είναι έτοιμο. Θα αλευροβουτυρώσω μία φόρμα 26 ή 28 εκατοστά. Εγώ θα χρησιμοποιήσω 26. Θα βάλω μια λαδόκολα στον πάτο. Κόψω τα περίσσια από τη λαδόκολα γύρω γύρω. Θα βάλω βούτυρο παντού και στα πλαϊνά και στον πάτο. Το αλεύρι. Χτυπάω καλά να κολλήσει παντού. Και φυσικά το περίσσιο αλεύρι το πετάμε. Και θα ρίξω το μείγμα. Χτυπάμε λίγο τη φόρμα έτσι πάνω στον πάγκο, να φύγει ο αέρας. Και μην ξεχάσετε το φλουρί. Φέτος θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια ποιος κέρδισε το φλουρί. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 60 με 70 λεπτά. Θα την αφήσουμε λίγο να κρυώσει περίπου 10 με 15 λεπτά για να μπορέσουμε να πιάσουμε τη φόρμα και μετά θα την αναποδογυρίσουμε πάνω στη σχάρα. Αφήνουμε να κρυώσει πάρα πολύ καλά η βασιλόπιτα. Για το γλάστο θα χρειαστούμε 300 γραμμάρια λευκή κουβερτούρα και 30 γραμμάρια ηλιέλαιο. Λιώνουμε ή σε μπεν μαρί ή σε φούρνο μικροκυμάτων. Αν το κάνετε σε φούρνο μικροκυμάτων θα πρέπει να το σκεπάσετε με μια μεμβράνη. Αφού ίωσε πάρα πολύ καλά η κουβερτούρα μας, πάμε να τη ρίξουμε τώρα πάνω από τη βασιλόπιτα. Χτυπάμε λίγο τη σκάρα για να φύγουν οι ζάρες από πάνω. Στολίζουμε και με καρυδάκι γύρω γύρω, προσεκτικά. Έχω λιώσει περίπου 200 γραμμάρια κουβερτούρα και την έχω αφήσει περίπου 10 με 15 λεπτά να σκληρύνει. Άλλο ένα βίντεο φίλοι μου έχει τελειώσει. Θέλω όλοι να φτιάξετε αυτή την εκπληκτική βασιλόπιτα. Δεν μπορούσα να κάνω άλλη συνταγή. Αυτή είναι η καλύτερη που υπάρχει και από γεύση και από εμφάνιση και χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω όλο και περισσότερους να την κάνουν έτσι ακριβώς. Θέλω να σας πω να έχετε καλή χρονιά με υγεία και χαρές. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά και να είστε ευτυχισμένοι. Γεια σας!